Είμαι εδώ παρέα μαζί με τον Αργύρη Χατζημιχαήλ. Γιατρέ, καλώς όρισες στην εκπομπή Υγεία και Ομορφιά. Σας ευχαριστώ, κύριε Αρέστη, για ακόμα μια πρόσκληση στην εκπομπή σας. Εγώ σας ευχαριστώ που έρχεστε κοντά μας εδώ και μας δείχνετε τις γνώσεις σας. Και έτσι έχετε γίνει και πολύ αγαπητός στο κοινό μας, θέλω να σας πω. Να είστε καλά. Και σας ευχαριστώ έτσι ιδιαίτερα για αυτή την αγάπη που δείχνετε στους τηλεθεατές μας, που σας παίρνουν και τηλέφωνο και έχω ακούσει πολύ θετικά ότι είστε πάρα πολύ καλός μαζί μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατρέ, σήμερα θα μιλήσουμε για τις κακώσεις στο γόνατο. Σωστά. Τι εννοούμε όμως άρθρωση στο γόνατο? Έτσι να εξηγήσουμε για να καταλάβουμε έτσι και οι τηλεθεατές μας τι ονομάζουμε γόνατο. Το γόνατο ουσιαστικά είναι μια κοιλότητα η οποία αποτελείται από διάφορες ανατομικές δομές. Είναι το κάτω πέρας του μυρού, είναι το αποτμήμα της κνήμης και είναι και η επιγονατίδα. Είναι αυτόν το στόν εδώ. Και φυσικά είναι και η περώνη, αλλά η περώνη είναι εξωαρθρική δομή, όμως πάνω σε αυτήν προσφύονται διάφορες ενδοαρθρικές δομές. Τώρα, μέσα στην κοιλότητα του γόνατος υπάρχουν κάποιες συνδεσμικές δομές που είναι πάρα πολύ ευάλωτες σε αθλητικές κακώσεις. Μία από αυτές είναι ο πρόσθιος χιαστός, είναι αυτό που βλέπετε στο βάθος, και ο πίσθιος χιαστός που είναι από πίσω και οι οποίοι ουσιαστικά έχουν μια χιαστή διαμόρφωση και έτσι αποτρέπουν το γόνατο να έχει πάρα πολύ εκτεταμένες κινήσεις, δηλαδή να μην φεύγει η κνήμη σε σχέση με τον μυρό πάρα πολύ μπροστά και προφυλάσσει και από στροφικές κινήσεις. Δηλαδή αυτή η απότομη κίνηση που μπορεί να κάνεις. Ναι, δηλαδή ο χιαστός αποτρέπει το γόνατο, ο πρόσθιος χιαστός, από η κνήμη να φύγει πάρα πολύ μπροστά ή να έχει εκτεταμένη στροφή το γόνατο. Επίσης έχουμε τους πλάγιους συνδέσμους, έχουμε τον έξω πλάγιο και τον έσω πλάγιο από την άλλη μεριά, οι οποίοι και αυτοί προφυλάσσουν από πλάγιες εκτεταμένες κινήσεις του γόνατος, και έχουμε και τους μηνίσκους που είναι τα μπλε στην άρθρωση του γόνατος. Ουσιαστικά αυτές είναι ινοχόνδρινες δομές οι οποίες προφυλάσσουν, απορροφούν ουσιαστικά τους κραδασμούς και τις δονήσεις μέσα στο γόνατο. Είναι κάτι σαν αμορτιζέρ, έτσι ώστε να προφυλάσσονται τα οστά από το να έχουν έτσι εκτεταμένες τριβές μεταξύ τους. Αυτή είναι η άρθρωση του γόνατος. Γιατρέ, γιατί η άθληση όμως προκαλεί κακώσεις στο γόνατο? Ανέκαθεν οι αθλητικές δραστηριότητες είχαν έτσι τον κίνδυνο να έχουμε και κάποιες κακώσεις. Σε επαγγελματίες αθλητές υψηλών επιδόσεων σίγουρα έχουμε ψηλότερο κίνδυνο για αθλητικές κακώσεις. Είναι η δουλειά τους, είναι επαγγελματίες αθλητές που έχουν την καριέρα τους στον αθλητισμό. Και θα κάνουν και από πριν μία προθέρμανση, ξέρουν πώς να χειριστούν, πώς να τρέξουν, άρα είναι πιο επαγγελματίες. Από την άλλη μεριά έχουμε και τους ερασιτέχνες αθλητές που αγαπούν έτσι τα αθλήματα, οι οποίοι πολλές φορές είναι αυτοί που λέμε οι αθλητές του Σαββατοκύριακου, δηλαδή μπορεί την εβδομάδα να έχουν μια καθιστική ζωή, αλλά το Σαββατοκύριακο θέλουν να ψυχαγωγηθούν και να αθληθούν. Αυτοί είναι πολλές φορές και πιο ευάλωτοι σε αθλητικές κακώσεις σε σχέση με επαγγελματίες αθλητές. Γιατί είναι όμως πιο ευάλωτοι? Είναι πιο ευάλωτοι διότι μπορεί να έχουν μικρότερη μυϊκή ισορροπία μεταξύ των μυϊκών ομάδων τους, έχουν λιγότερες προπονήσεις, μπορεί να έχουν λίγο αυξημένο σωματικό βάρος, μπορεί να χρησιμοποιούν κακά υποδήματα ή να αθλούνται σε κακό τερέν, και έτσι αυτοί έχουν πιο πολύ πιθανότητα για κακώσεις. Από τη μία παροτρύνουμε τον κόσμο να βγει έξω στα γήπεδα, να τρέξει, να περπατήσει, αλλά από την άλλη τους λέμε ότι πρέπει να είναι και προσεκτικοί έτσι ώστε να μην τραυματιστούν και να ξεκινήσουν τα διάφορα προβλήματα. Σίγουρα. Γιατρέ, ποιες είναι οι κακώσεις όμως που μπορεί να προκληθούν? Οι πιο συχνές κακώσεις των γονατών είναι η ρήξη του πρόσθιου χιαστού και η ρήξη του οπίσθιου χιαστού. Έχουμε ουσιαστικά η ρήξη του πρόσθιου χιαστού συνδέσμου μπορεί να δημιουργηθεί όταν έχουμε μια απότομη προσγείωση στο έδαφος, όταν ένας καλαθοσφαιριστής, για παράδειγμα, θα κάνει μια βολή και μετά θα προσγειωθεί στο έδαφος, μπορεί να γίνει μια ανώμαλη προσγείωση με στροφή του κορμού σε σχέση με το γόνατο, με αποτέλεσμα να προκληθεί μια στροφική κακώση στον πρόσθιο χιαστό σύνδεσμο. Και έχουμε και πιο συχνές κακώσεις που είναι οι κακώσεις των μηνίσκων, και αυτή είναι η πιο συχνή κατηγορία κακώσεων. Έχουμε κακώσεις στον έσω και τον έξω πλάγιο σύνδεσμο. Έχουμε χόνδρινες βλάβες που μπορεί να υπάρχουν στον ιαλοειδή χόνδρων της άρθρωσης. Να μην ξεχνάμε πάντα ότι
50 με 75% των περιπτώσεων έχουν συνοδές κακώσεις. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχει και μια ρήξη χιαστού και να υπάρχει και μια ρήξη μηνίσκου, ή να υπάρχει μια ρήξη μηνίσκου και μια κάκωση στον πλάγιο σύνδεσμο. Άρα, μπορεί να είναι συνδυαστικά. Ναι, πολλές φορές είναι συνδυαστικές κακώσεις. Και έχουμε και έτσι πιο χρόνιες, κάποια πιο χρόνια νοσήματα που επηρεάζουν τους αθλητές μας, όπως είναι το σύνδρομο του επιγονατίδιου μυριαίου πόνου, που είναι πόνος λόγω κακής ευθυγράμμισης της επιγονατίδας μέσα στο γόνατο, είναι τενοντοπάθειες της επιγονατίδας, είναι το εξάρθρημα της επιγονατίδας, που είναι έτσι πιο οξία κάκωση, και έχουμε και το σύνδρομο της λαγωνοκνημιάς ταινίας, που είναι μια ταινία που ξεκινά από το ισχύον και φτάνει μέχρι το γόνατο και πολλές φορές μπορεί να είναι ερεθισμένη, λίγο πιο σφιχτή και να θέλει κάποιες φυσιοθεραπείες για να απαλύνουμε τον πόνο. Αλλά οι πιο συνήθεις κακώσεις είναι οι ρήξεις χιαστού και μηνίσκων και οι χονδρίνες βλάβες. Άρα αυτά τα περιστατικά είναι που τα βλέπετε πιο συχνά στο ιατρείο. Και ναι, σε ποιες ηλικίες έτσι τα συναντάτε περισσότερο? Πλέον μπορούμε να πούμε ότι αφορούν όλες τις ηλικιακές ομάδες που γυμνάζουν. Δηλαδή από τα 10 μέχρι και έχουμε ασθενείς μέχρι τα 80-85 χρόνων που κάνουν αθλητικές δραστηριότητες, είτε σε ένα απλό γυμναστήριο, είτε μπορεί να κάνουν στα πλαίσια της ψυχαγωγίας αθλητικές δραστηριότητες, αλλά αφορά όλο το εύρος και τα δύο φύλλα του πληθυσμού. Και σίγουρα οι μεγαλύτεροι άνθρωποι ηλικίας 80 και 90 χρονών μπορεί να το έχουν πάθει και από την ζωή που κάνανε τα παλιότερα τα χρόνια, που ήταν περισσότερο μέσα στις γεωργικές... Ναι, όσο μεγαλώνουμε να αρχίζουν οι εκφυλίσεις πάνω στο σώμα μας, είμαστε λίγο πιο ευάλωτοι στο να έχουμε κάποιες κακώσεις. Για αυτόν τον λόγο. Γιατρέ, ποια είναι τα συμπτώματα? Έτσι να πούμε... επιμέρους κάποιες κακώσεις και τι συμπτώματα έχουν. Για παράδειγμα, η ρήξη του πρόσθιου χιαστού συνδέσμου μπορεί ο ασθενής να ακούσει έναν ήχο pop ή click την ώρα που παθαίνει αυτήν την κάκωση. Βλέπουμε τώρα να πούμε και στην οθόνη μας. Ναι, τώρα βλέπουμε ένα πολύ κλασικό παράδειγμα. Αυτό είναι ο Ρονάλτο, ο οποίος σε μια απότομη εναλλαγή της θέσης σε καμπτική θέση στο γόνατο έπαθε τη ρήξη του πρόσθιου χιαστού συνδέσμου, η οποία τον έβγαλε εκτός για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Είναι έντονος ο πόνος. Είναι έντονος ο πόνος. Ο ασθενής πολλές φορές δεν μπορεί να συνεχίσει τον αγώνα, βγαίνει εκτός, έχει είδημα το γόνατο, δηλαδή πρίζεται, μπορεί να παραμορφωθεί και λίγο. Το γόνατο είναι ασταθές, δηλαδή έχουμε πολλές μετακινήσεις μέσα. Αυτή είναι συνήθως ο τρόπος που φαίνεται κλινικά η κακώση του πρόσθιου χιαστού συνδέσμου. Έχουμε κακώσεις των μηνίσκων που πολλές φορές μπορεί να είναι μικρές και έτσι να νιώθουμε λίγο άβολα στην άρθρωση και να μην είναι τόσο μεγάλες που να μας διακόψουν από το να συνεχίζουμε τον αγώνα μας. Μπορεί και να είναι κακώσεις οι οποίες μπορεί να μας αφήσουν να ολοκληρώσουμε τον αγώνα, αλλά το επόμενο 24ωρο ή 48ωρο να αρχίσουμε να βλέπουμε την άρθρωση να πρίζεται. Αυτές είναι έτσι πιο συνήθεις κλινικές εικόνες. Τα συμπτώματα δηλαδή μπορεί να έρθουν, να υποχωρήσουν και να επανεμφανιστούν? Σίγουρα. Πολύ κλασικό παράδειγμα είναι η ρήξη του πρόσθιου χιαστού συνδέσμου. Πολλοί ασθενείς μπορεί να την αμελήσουν, διότι μπορεί τα πρώτα συμπτώματα του πόνου και του πριξίματος να υποχωρήσουν. Ο ασθενής να μην επισκεφτεί κάποιον επαγγελματία υγείας, αλλά σε βάθος χρόνου θα έχει αστάθεια μέσα στο γόνατο του. Δηλαδή θα του νιώθει να φεύγει το πόδι του, για παράδειγμα. Δηλαδή, γιατρέ, δεν αντιμετωπιστεί έγκαιρα, πού μπορεί να οδηγήσει μια κακώση? Κοιτάξτε, σε επαγγελματίες ασθενείς, επαγγελματίες αθλητές, σίγουρα χρειάζεται συνήθως μια χειρουργική θεραπεία, δηλαδή μια αρθροσκόπηση γόνατος, διότι αυτοί οι αθλητές είναι η καριέρα τους, οπότε πρέπει να έχουν υψηλές επιδόσεις σε αυτό που κάνουν για να επανέλθουν πίσω. Οι άλλοι, οι ερασιτέχνες αθλητές, αν δεν αντιμετωπιστεί το πρόβλημα, μπορεί να έχουν πάλι να μην έχουν εμπιστοσύνη στο πόδι τους, να νιώθουν ότι τους φεύγει, να έχουν πόνο μέσα στην άρθρωση ή να ακούν ήχους ή να μπλοκάρει το γόνατο, δηλαδή να μην μπορούν να το ανοίξουν εύκολα και να το λυγίσουν. Και έτσι, ή πολλές φορές μπορεί και να το αφήνουν αυτό το πρόβλημα, αλλά συνήθως... Και επηρεάζει και την ποιότητα ζωής. Σίγουρα. Θα αισθάνονται, θα νιώθουν έντονο πόνο, άρα δεν θα μπορούν ούτε να περπατήσουν. Περιορίζει την ποιότητα ζωής των ασθενών τις πιο πολλές περιπτώσεις. Και σε ποιες περιπτώσεις θα πρέπει να αποσυρθεί κάποιος από την αθλητική του δραστηριότητα? Όταν ο πόνος είναι πάρα πολύ μεγάλος, όταν έχει αστάθεια το πόδι, το γόνατο, τότε ο αθλητής θα πρέπει να αποχωρήσει από την αθλητική δραστηριότητα και πολλές φορές δεν τον αφήνει και το πρόβλημα να συνεχίσει, οπότε τα πράγματα έρχονται από μόνα τους πολλές φορές. Δηλαδή, το πρόβλημα δεν αφήνει τον ασθενή και τον διακόπτει από το να έχει μια καλή αθλητική δραστηριότητα. Γιατρέ, πώς γίνεται η διάγνωση?
Η διάγνωση... Για κάθε περίπτωση έτσι ξεχωριστά να δούμε. Πολύ σημαντική είναι η κλινική εξέταση που κάνουμε στο ιατρείο μας στον ασθενή. Κάνουμε κάποια ειδικά τεστ στο ιατρείο μας. Βλέπουμε κατά πόσον υπάρχουν εκτενείς κινήσεις των διάφορων ανατομικών δομών μέσα στην άρθρωση του γόνατος και αν υποψιαζόμαστε ότι ο ασθενής μπορεί να έχει κάποια εγκάκωση μηνίσκου ή κάποια εγκάκωση χιαστού ή πλάγιων συνδέσμων, θα συστήσουμε στον ασθενή να κάνει και μια μαγνητική τομογραφία που είναι πάρα πολύ ευαίσθητη και ειδική απεικονιστική μέθοδος και σε έναν πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό θα μας διαγνώσει και το πρόβλημα. Και ποιες περιπτώσεις αντιμετωπίζονται συντηρητικά και ποιες περιπτώσεις χειρουργικά. Και θέλω να δούμε για το χειρουργείο, θέλω κυρίως να μιλήσω, σε ποιες περιπτώσεις πρέπει να γίνει άμεσα. Δηλαδή, εάν γίνει εκείνη την ώρα σε έναν αγώνα, σε μια ανάθληση, σε μια δραστηριότητα το χτύπημα, μετά από πόση ώρα θα πρέπει να υποβληθεί χειρουργείο ασθενής. Πάντα ακολουθούμε μια εξατομικευμένη θεραπεία. Πάντα κρίνουμε τη φυσική δραστηριότητα του ασθενούς, αν είναι επαγγελματίας ή όχι. Αν έχουμε έναν ασθενή ο οποίος, για παράδειγμα, έχει κάνει μια εγκάκωση στο γόνατο και έχει έναν εκτενές είδημα, πολλές φορές μπορούμε να κάνουμε και μια εκκαινωτική παρακέντηση, διότι πολλές φορές μαζεύει αίμα το γόνατο μέσα και μπορεί να τον αποσυφορήσουμε απλά αναρροφώντας την ποσότητα του αίματος που έχει μέσα. Μετά θα δούμε πόσο καιρό είναι από την κάκωση που είχε το πρόβλημα. Αν ο ασθενής έρθει μετά από 5 ή 6 μήνες, για παράδειγμα, είναι διαφορετική η αντιμετώπιση αν έχει πάθει οξέως ένα πρόβλημα. Μπορεί να περιμένει ακόμη ένα μήνα για να γίνει η επέμβαση. Αν είναι κάποιο χρόνιο προλελέα, ο ασθενής είναι ένας ασθενής 45-50 ετών που έχει νιώθει λίγο άβολα στο γόνατο του και μας λέει ότι έχει κάνει μια κάκωση πριν έναν έτος, για παράδειγμα, μπορούμε έτσι να δοκιμάσουμε και κάποιες συντηρητικές θεραπείες, να δούμε ας πούμε κάποια ενέσιμη θεραπεία με κορτιζόνη ή αλουρονικό οξύ, να δοκιμάσουμε κατά πόσο βελτιώνεται η κλινική εικόνα του ασθενούς και να το δούμε στην πορεία, να το συζητήσουμε αν το γόνατο έχει μέσα αστάθεια και θέλουμε να διορθώσουμε τα προβλήματα για να μην... από την κλινική εικόνα εκείνη τη στιγμή. Ναι, αν ο ασθενής τώρα μας αναφέρει στο ιστορικό του μια πρόσφατη κάκωση και αφού κάνουμε τις απεικονιστικές και κλινικές εξετάσεις, θα συστήσουμε μια χειρουργική θεραπεία όσο γίνεται πιο άμεσα για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Διότι αν δεν αντιμετωπιστούν τα προβλήματα, αυτό που μας προβληματίζει είναι η αστάθεια του γόνατος να μην κάνει στον ασθενή χρόνιες εκφυλιστικές αλλοιώσεις, δηλαδή να μην φαγωθούν οι χόνδροι λόγω της αστάθειας και να χρειαστεί ο ασθενής να κάνει στο μέλλον μια επέμβαση ριζική όπως είναι η αλλαγή του γόνατος, διότι από μικρή ηλικία το άφησε. Άρα είναι καλύτερα να αντιμετωπιστεί στην αρχή, έτσι ώστε να μην επιδεινωθεί να λύνουμε ριζικά τα προβλήματα το πρόβλημα. Και πολλές φορές και ακόμα και κάποιες μικρές ρήξεις μηνίσκων, αν αφαιθούν αυτές, ανοίγουν κι άλλων και έτσι πολλές φορές η διόρθωση στο μηνίσκο, για παράδειγμα, έχουμε επιλογές όπως είναι η μερική μηνισκεκτομή και η σειραφή του μηνίσκου. Σε πρώιμα στάδια μπορούμε να ράψουμε τον μηνίσκο. Και η τάση είναι αυτό που λέμε save the meniscus, δηλαδή να σώσουμε τον μηνίσκο. Αν ο ασθενής το παραμελήσει και αργήσει πάρα πολύ, μπορεί να είναι τόσο μεγάλη ρήξη που να μην μπορούμε να κάνουμε σειραφή των άκρων και έτσι να γίνεται μερική μηνισκεκτομή, δηλαδή να αφαιρούμε επιφάνειες από τον μηνίσκο, που είναι κάτι που δεν θέλουμε. Συνήθως, ποιες περιπτώσεις αντιμετωπίζονται συντηρητικά όμως? Συντηρητικά μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, για παράδειγμα, μερικές ρήξεις προσθειοχιαστών σε ασθενείς που δεν είναι επαγγελματίες και μπορούν να πάνε καλά συντηρητικά. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε ρήξεις πλάγιων συνδέσμων με συντηρητικές μεθόδους, όπως είναι ένας νάρθηκας για 3 εβδομάδες με το πόδι σε μια κάμψη 0 μέχρι 30 μοίρες ή πάρα πολύ μικρές ρήξεις μηνίσκων που δεν προκαλούν πολλά συμπτώματα, μπορούν να αντιμετωπιστούν συντηρητικά. Οι άλλες πιο μεγάλες βλάβες θέλουν χειρουργίες. Χρειάζεται κάποια προετοιμασία πριν από το χειρουργείο? Καταρχάς να πούμε ότι το χειρουργείο είναι η αρθροσκόπηση του γόνατος, που ουσιαστικά παρεμβαίνουμε στην άρθρωση, φτιάχνουμε 2 οπές στις τάξεις των 4 με 5 χιλιοστών, εισάγουμε μια κάμερα μέσα στην άρθρωση, βλέπουμε σε μια μεγέθυνση το γόνατο εσωτερικά και μπορούμε με διάφορα εργαλεία να φτιάξουμε, να ράψουμε τους μηνίσκους ή να κάνουμε μερικές μηνισκεκτομές ή στην κάκωση του πρόσθειου συνδέσμου, αφού λάβουμε κάποιο μόσχευμα, που συνήθως είναι ο ημιτενοντοίδης και ο ισχνός, οι οποίοι στιμηριαίοι, να βάλουμε στην άρθρωση του γόνατος να φτιάξουμε το σύνδεσμο ξανά. Γιατί όμως εδώ η φυσική κατάσταση και η ηλικία παίζει ρόλο στην επιτυχία ενός χειρουργείου? Σίγουρα, όσο πιο προετοιμασμένος
είναι ο ασθενής προηγουμένως. Όσο πιο καλό μυϊκό σύστημα έχει, τόσο πιο γρήγορα θα επανέλθει και πίσω στην αθλητική δραστηριότητα. Ένας μεγαλύτερος όμως θα έχει την ίδια αποτελεσματικότητα, την ίδια επιτυχία σε ένα χειρουργείο από ένα νεότερο, ο οποίος είναι σε καλή φυσική κατάσταση, ο οποίος αθλείται, κινείται και απλά του έτυχε μια αθλητική κάκωση. Η χειρουργική παρέμβαση είναι το ένα κομμάτι της αποθεραπείας και της θεραπείας του ασθενή. Σίγουρα όσο πιο καλό μυϊκό σύστημα, όσο πιο λιγότερο σωματικό βάρος έχει ο ασθενής, τόσο πιο πολύ θα υποστηρίξει και την επέμβαση. Γιατί παίζει ρόλο και το σωματικό βάρος σε αυτές τις περιπτώσεις. Και βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντικό να τονίσουμε στους ασθενείς που υποβάλλονται σε ρήξεις προστιουχίας του συνδέσμου και συνδεσμοπλαστικές αυτού, ότι έχει πολύ σημαντικό ρόλο το πότε θα επανέλθουν στην αθλητική δραστηριότητα. Μετά από πόσο καιρό δηλαδή μπορεί? Ναι. Συνήθως οι ασθενείς που υποβάλλονται σε συνδεσμοπλαστική του προστιουχίας του συνδέσμου, τους λέμε έτσι μετά από 2-3 μέρες να ξεκινήσουν κάποιο φυσιοθεραπευτικό πρόγραμμα, έτσι ώστε το πόδι να ανοίξει και να κλείσει, να αποκτήσει το εύρος κίνησης. Χρησιμοποιούμε έτσι μια μπατερίτσα, έτσι 2 μπατερίτσες για μια εβδομάδα και μετά ξεκινούμε εντατικές φυσιοθεραπείες. Πάνω στο δίμηνο, εκεί μπορούμε να προτείνουμε στον ασθενή να ξεκινήσει και κάποιες ασκήσεις στο γυμναστήριο, κάποιο βάδισμα, κάποιον έτσι jogging, έτσι σιγά σιγά. Μπορεί να ξεκινήσει και λίγο πισίνα, λίγο θάλασσα, αν θέλει, λίγο κολύμπι. Και πάνω στους... Θα πρέπει να προσέξει κάτι όμως. Αν πάει πίσω στην αθλητική δραστηριότητα, τι θα πρέπει να αποφύγει και τι θα πρέπει να προσέξει? Σίγουρα δεν θέλουμε στροφές του γόνατος, γι' αυτό είναι σταδιακή η επάνωδος. Στην αρχή ξεκινούμε με έναν τρέξιμο σε ευθεία και μετά πάνω στο τρίμηνο, τετράμηνο θα ξεκινήσουμε να λέμε στον ασθενή να κάνει ασκήσεις πλάγιων μετατοπίσεων, εναλλαγής θέσης. Αυτά πρέπει να περιμένουν λίγο πιο μετά. Η αποθεραπεία της συνδεσμοπλαστικής του προστιουχίας του συνδέσμου είναι περίπου 6 μήνες, αλλά έχει βρεθεί ότι το 9 μήνων είναι η ασφάλης περίοδος για να επανέλθει στο τερένο αθλητής. Άρα χρειάζεται 9 μήνες για να αναρρώσει εντελώς. Διότι έχει βρεθεί ότι κάτω από 9 μήνες είναι 7 φορές παραπάνω η πιθανότητα επαναρρήξης του προστιουχίας του, αν δεν περιμένουμε και πάμε πιο νωρίς και αθληθούμε. Άρα υπάρχει μια περίοδος ανάρρωσης που θα πρέπει να μην βρίσκεται σε ακινησία. Σίγουρα θέλουμε κίνηση, αλλά θέλουμε την προστατευμένη κίνηση. Όταν κάνουμε όμως, για παράδειγμα, μια σειραφή μηνισκού, σίγουρα θέλουμε 4 με 6 εβδομάδες για να πούμε στον ασθενή ελεύθερα να κάνει τις δραστηριότητες του, διότι θα βάλουμε και ένα μυροκνήμο πόδικο, να προστατέψουμε τις σειραφές. Διότι στις σειραφές απλά φέρνουμε τα άκρα, τα σκισίματα κοντά και θέλουμε τη βιολογία έτσι 4 με 6 εβδομάδες για να δέσει τη ρήξη. Γιατρέ, κάθε χειρουργείο πόση ώρα διαρκεί για κάθε περίπτωση? Μια μερική μηνιστική εκτομή είναι της τάξης των 30 λεπτών, μια σειραφή μηνίσκου κάπου στα 45 λεπτά με μία ώρα, μια ρήξη του προστιουχιάς του συνδέσμου, συμπεριλαμβανομένης της λήψης του μοσχεύματος και της τοποθέτησης του μοσχεύματος θέλει περίπου 1 με 1,5 ώρα. Και πολλές φορές είπαμε έχουμε και συνδυασμό κακώσεων, οπότε μπορούμε για παράδειγμα να επέμβουμε σε διάφορες δομές. Δεν θεωρούνται μεγάλα χειρουργία αυτά? Πλέον θεωρούνται ρουτίνας. Έχει κάνει τεράστια πρόοδος η ιατρική και η τεχνολογία σε αυτό το κομμάτι. Ας μην ξεχνάμε ότι πριν 30-40 χρόνια κάποιος αθλητής που έκανε ρήξη του προστιουχίας του συνδέσμου τερμάτιζε την καριέρα του. Δεν υπήρχε ούτε μαγνητική τομογραφία για να εξετάσουμε το γόνατο. Και γινόνταν πάρα πολύ ριζικές, δηλαδή γινόνταν αφαιρέσεις μεγάλης ποσότητας μηνίσκου, ο ασθενής ήταν ακινητοποιημένος για μεγάλο χρονικό διάστημα, ενώ πλέον έχει γίνει μεγάλη εξέλιξη. Δηλαδή, ο ασθενής επανερχεται σίγουρα. Ναι. Υπάρχουν επιπλοκές όμως? Σίγουρα υπάρχουν οι επιπλοκές που είναι επιπλοκές. Ας πούμε ότι είναι 2 κατηγορίες επιπλοκές. Η πρώτη κατηγορία είναι αυτή που αφορά όλες τις επεμβάσεις της χειρουργικής, όπως είναι οι θρομβώσεις, για παράδειγμα, των κάτω άκρων. Γι' αυτό και δίνουμε προφυλάξεις αντιθρομβωτικές, αγωγή μετεχειρητικά. Είναι η λίμωξη, γι' αυτό και δίνουμε μετεχειρητικά, αλλά και μέσα στο χειρουργείο αντιβίωση για κάποιο διάστημα. Και έχουμε και
συγκεκριμένες επιπλοκές που μπορεί να συμβούν σε αυτά τα χειρουργεία, όπως είναι για παράδειγμα η δισκαμψία του γόνατος, να μην μπορεί να ανοίξει και να κλείσει, γι' αυτό κάνουμε φυσιοθεραπείες. Είναι ο πρόστιος επιγονατιδικός πόνος, δηλαδή κάποιοι ασθενείς μπορεί να νιώθουν λίγο πόνο μπροστά στην άρθρωση του γόνατος και αυτό έχει να κάνει και με το τι είδους μόσχευμα θα χρησιμοποιήσουμε στον χιάστο σύνδεσμο. Αν πάρουμε ένα επιγονατιδικό μόσχευμα, συνήθως τα ποσοστά πόνου είναι λίγο ψηλότερα από ότι αν πάρουμε το μόσχευμα των οπίστιων μοιραίων. Μετά από αυτές τις επεμβάσεις, ο ασθενής νιώθει πόνο, πώς νιώθει μετά το χειρουργείο? Τα συμπτώματα υποχωρούν σταδιακά. Στην αρχή μπορεί ο ασθενής να νιώθει λίγο μπρισμένο ή δηματώδες στο γόνατο. Σιγά σιγά βελτιώνεται αυτό το βάρος που νιώθει μέσα στην άρθρωση. Είναι πιο άνετος να περπατήσει, να εκτελέσει δραστηριότητες, να κάνει ένα βαθύ κάθισμα, γενικά βελτιώνεται με την παραδόν του χρόνου. Τι γίνεται όμως όταν δεν θέλει να κάνει χειρουργείο, όταν φοβάται, όταν νιώθει ότι δεν μπορεί να έχει το αίσθημα της αποτυχίας? Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, γιατρέ? Εμάς η δουλειά μας είναι σαν γιατροί να συμβουλέψουμε τον ασθενή, να πούμε τα υπέρ και τα κατά του να αφήσει έναν γόνατο μόνον του, χωρίς να κάνουμε οτιδήποτε μέσα, και τα υπέρ και τα κατά του να κάνουμε μια επέμβαση, και από εκεί πέρα ο ασθενής πρέπει να ζυγίσει τι θέλει να κάνει. Σίγουρα από ιατρικής άποψης έχουμε την ευθύνη να πούμε την αλήθεια στον ασθενή, αν θα πρέπει να παρέμβουμε ή όχι. Και από εκεί πέρα εξαρτάται από τον κάθε ασθενή αν θα προχωρήσει ή όχι. Εσείς, γιατρέ, σε ποιες περιπτώσεις θα παραπέμψετε κάποιο ασθενή για επέμβαση? Θα προχωρήσουμε σε μια χειρουργική επέμβαση σε ασθενείς που έχουν σημαντικά κλινικά προβλήματα, δηλαδή που πρίζεται το γόνατό τους, που δεν μπορούν να το ανοίξουν, να το κλείσουν με ευχέρεια, που έχουν αστάθεια μέσα στο γόνατο, που νιώθουν άβολα, που θέλουν να επανέλθουν στις αθλητικές τους δραστηριότητες και δεν μπορούν λόγω του προβλήματος. Αυτούς τους ασθενείς θα τους προχωρήσουμε σε μια, αν το θέλουν και οι ίδιοι, σε μια χειρουργική επέμβαση, και πολλές φορές και οι ίδιοι ασθενείς θέλουν να λύσουν το πρόβλημα τους. Όταν έχουν ένα σημαντικό πρόβλημα, θέλουν και τη θεραπεία τους. Οι μεγαλύτεροι άνθρωποι όμως, οι οποίοι δεν αθλούνται πλέον και αντιμετωπίζουν προβλήματα χρόνια με τα γόνατά τους, μπορούν να πάνε σε κάποιον χειρούργο ορθοπαιδικό και να τα αντιμετωπίσουν? Σίγουρα εξαρτάται από σε τι ηλικία είμαστε. Δηλαδή, αν είμαστε κάπου στα 55-60 εκεί, πολλές φορές έχουμε και χόνδρινες βλάβες, δηλαδή έχει ξεκινήσει και ένα λίγο νιωστιοαρθρίτιδα. Πολλές φορές συστήνουμε σε αυτούς τους ασθενείς να μην προχωρήσουμε σε κάποια αθροσκόπηση του γόνατος. Μπορούμε να κάνουμε κάποιες ενέσεις ενδοαρθρικά και να το παρατείνουμε το πρόβλημα και να δούμε και με φυσιοθεραπείες και κάποια αντιφλεγμονώδη φάρμακα, και μπορεί να κρίνουμε στο μέλλον αν θα χρειαστεί να κάνουμε κάποια επέμβαση. Για παράδειγμα, σε άτομα πάνω από 55-60 βλέπουμε πάντα κάποιες ρήξεις μηνίσκου μέσα στο γόνατο. Μόνο σε όσους προκαλούν προβλήματα θα προχωρήσουμε σε μια αρθροσκόπηση. Δηλαδή να έχει μπλοκ, να έχει μηχανικά προβλήματα το γόνατο, να μην ανοίγει, να μην κλείνει, να έχει πρόβλημα. Αλλιώς κάνουμε πιο συντηρητικές θεραπείες, τις προτιμούμε. Και με τη συντηρητική θεραπεία θα ξεκινήσει έτσι να βλέπει το αποτέλεσμα πότε? Αναλόγως της περίπτωσης. Δίνουμε τον χρόνο, συζητούμε με τον ασθενή. Κάνει και φυσιοθεραπεία στην ίδια στιγμή. Βεβαίως. Δυναμώνουμε έτσι το μυϊκό σύστημα γύρω από την άρθρωση του γόνατος. Προχωρούμε σε ασκήσεις ισορροπίας της άρθρωσης του γόνατος και δίνουμε τον χρόνο. Είμαστε δίπλα στον ασθενή. Τροποποιούμε τη θεραπεία να χρειαστεί στην πορεία της εξέλιξης. Σίγουρα, ναι. Μέχρι να νιώσει ο ασθενής καλύτερα. Γιατρέ, πότε μπορεί να πάει κάποιος στην εργασία του να επιστρέψει μετά από μια χειρουργική επέμβαση? Οι απλές επεμβάσεις αθροσκόπησης που κάνουμε για διορθώση μερικών προβλημάτων στους μηνίσκους, όπως είναι μερικές μηνισκεκτόμες για παράδειγμα, έχουν άμεση αποθεραπεία. Έχω ασθενείς που μπορεί και την επόμενη μέρα, αν κάνουν γραφειακή δουλειά, να επιστρέψουν στην εργασία τους. Στους ασθενείς που κάνουμε σειραφές μηνίσκων, που θέλουν μια περίοδο 6 με 8 εβδομάδων για αποθεραπεία, θα τους πούμε λίγο πιο μετά, στις 6 εβδομάδες να επιστρέψουν στην εργασία τους. Στους αθλητές που κάνουμε επεμβάσεις προστίου χιαστού συνδέσμου, και αυτούς μπορούμε να τους αφήσουμε να πάνε σε μια γραφειακή δουλειά. Τώρα, αν είναι το επάγγελμα τους, όπως είπαμε, η αθλήση, θα τους πούμε να επιστρέψουν πάνω στο εξάμηνο σε βασικές αθλητικές δραστηριότητες και στο 9μηνο να μπουν στον αγώνα, έτσι δυναμικά. Και πότε αναρρώνει εντελώς ο ασθενής?
Αν έχουμε ένα περιθώριο 1,5 μηνός, 1 με 1,5 μήνας. Από την ημέρα της επέμβασης. Ναι, είναι έτσι ένας μέσος όρος ανάρρωσης. Και επιστρέφει πίσω στην κανονικότητα μετά από 1,5 μήνα. Δηλαδή θα είναι. Ίσως και πιο νωρίς. Πολλές φορές έχει ασθενείς που στις 20 μέρες επιστρέφουν μετά από απλές παρεμβάσεις στο γόνατο, που επιστρέφουν και πιο νωρίς στην καθημερινότητά τους. Εντάξει, μπορούν να νιώθουν έτσι λίγο βάρος στο γόνατο, λίγο άβολα. Σιγά σιγά όμως δεν είναι. Εντελώς όμως μετά και από φυσιοθεραπείες, μετά και από όλη αυτή τη διαδικασία, πότε μπορεί να επανέλθω? Θα λέγαμε για επεμβάσεις μηνίσκων τον 1,5 μήνα. Για επεμβάσεις προστιουχιαστού συνδέσμου, ίσως μετά τους 2 με 3 μήνες. Και στην αθλητική δραστηριότητα. Η αθλητική δραστηριότητα, η ασφαλής επιστροφή σε ψηλών επίπεδων, αν μιλάμε για αθλητή υψηλού επίπεδου, το 9 μήνο. Σίγουρα θα γίνει μια προετοιμασία πιο νωρίς, στους 6 μήνες θα αρχίσει να μπαίνει στο γήπεδο. Άρα ουσιαστικά, γιατρέ, χρειάζεται έτσι ένας χρόνος, να πούμε μέσα σε γενικές γραμμές, για να επιστρέψει στην κανονικότητα όταν ήταν πριν την κακώση. Έχει να κάνει με το γιατί οι αθλητοί, τι μιλάμε, αν είναι ερασιτέχνης ή επαγγελματίας, πάντα προχωράμε σε έναν πρωτόκολλο αποκατάστασης που θέλει συνεργασία πάρα πολύ στενή μεταξύ του γιατρού, του ασθενή και του φυσιοθεραπευτή, για να επιβλέπουμε κάθε εβδομάδα τον ασθενή και τον αθλητή για το πότε θα αυξήσουμε το επίπεδο δραστηριότητάς τους και να είμαστε και ασφαλείς. Μπορεί να γίνει πρόληψη για αποφυγή των κακώσεων, γιατρέ? Σίγουρα είναι πάρα πολύ σημαντική η πρόληψη. Θέλουμε καλά υποδήματα όταν αθλούμαστε, έναν καλό τερέν, ο αγωνιστικός χώρος. Αυτά είναι οι παράγοντες εκτός από το σώμα μας. Έχουμε όμως και παράγοντες στο σώμα μας που μπορούμε να βελτιώσουμε, όπως το να διατηρούμε το σωματικό μας βάρος σε φυσιολογικά πλαίσια, να έχουμε ένα μυϊκό καλό σύστημα που να μην αφήνει ο γόνατο να είναι ευάλωτος σε κακώσεις, να κάνουμε ασκήσεις ισορροπίας και να είμαστε προσεκτικοί. Πολύ σημαντικά αυτά, και γιατί πλέον και τα μικρά τα παιδάκια κάνουν, τα περισσότερα πλέον, ειδικά τα αγόρια, ακολουθούν ποδόσφαιρο, που είναι ένα άθλημα το οποίο δείχνει αυτές τις πιθανότητες ότι μπορεί ένα παιδάκι να χτυπήσει στον αθλητικό χώρο. Είναι δημοφιλή τα αθλήματα στη χώρα μας, και το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ, και μπορώ να πω ότι και οι Κύπροι αθλούνται. Δηλαδή είναι πληθυσμός ο οποίος συμμετέχει αρκετά σε αθλητικές δραστηριότητες. Θέλει λίγο προσοχή για να μην είμαστε ευάλωτοι σε κακώσεις. Χρειάζεται προσοχή, και το θετικό όμως είναι ότι υπάρχουν θεραπείες, αν τις προλάβουμε στα αρχικά του στάδια, αλλά και μετέπειτα από ό,τι μας έχετε πει, υπάρχει θεραπεία. Σίγουρα, ο γιατρός είναι πάντα δίπλα στον ασθενή, και πριν το χειρουργείο και στο χειρουργείο και μεταχειρητικά, και υποστηρίζει τον ασθενή σε όλες τις φάσεις της θεραπείας και αποθεραπείας του. Γιατί ο σκοπός σας είναι να δείτε μετά το χειρουργείο αυτόν τον άνθρωπο να χαμογελάσει ξανά. Σίγουρα. Και να μπει ξανά δυνατός μέσα στα γήπεδα ή μέσα σε ένα αθλητικό χώρο. Νους υγιής εν σώματι υγιή. Ο ασθενής πρέπει να έχει και μια καλή σωματοδομή και έναν καλό πνεύμα για να έχει μια καλή ποιότητα ζωής. Έτσι είναι. Γιατρέ, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν απόψε εδώ κοντά μου. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Και θα τα πούμε ξανά, εννοείται. Είστε ευπρόσδεκτος, όποτε θέλετε να είστε εδώ κοντά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.